Και σε αυτό στα 25 ευρώ. Αυτό βγαίνει μόνο σε ροζ και αυτό βγαίνει μόνο στο κίτρινο. Είναι πιο στενό, κατέχεται σαν παντελονάκι, δεν είναι φαδιάζει κιλότ. Το φόρεμα είναι μέχρι 1,20. Κοστίζει από 30. Αριέτα, αυτό το κρατάω μαζί με τα υπόλοιπα. Μισό λεπτό λίγο να μετρήσω το άλλο.